Που έχω καιρό να το κάνω. Ναι, είναι ωραία, είναι ωραία να το κάνεις. Έλα. Λοιπόν, θα σου δείξω πρώτα τι γράφτηκε σήμερα, μάλλον τι έπαθε η Ρούλα Κορομιλά όταν την ώρα του σεισμού. Το διάβασα, ναι, για Μια λέγε. ηλικιωμένη, το όνομα Κατίνα, την έπαιρνε τηλέφωνο και τη ζήταγε την Παναγιώτα. Ναι. Λοιπόν, την πήρε νομίζω και 10 τηλέφωνα στο σταθερό της. Δεν σταμάτησε ποτέ αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εσύ. Και τώρα παίρνει την Κορομιλά, μωρέ, και η κυριούλα. θα πάρεις τηλέφωνο τη Ρούλα και θα της πεις ότι είσαι ανιψιός της Κατίνας και επειδή έμαθες τελικά από τη θεία σου ότι κατά τύχη τηλεφωνούσες στη Ρούλα Κορομιλά, θέλεις να της ζητήσεις μία χάρη. Πες της ότι είσαι από την Κρήτη και έχεις ένα αποστακτήριο και βγάζεις μια εξαιρετική ρακή. Αφού η τύχη τα έφερε έτσι, θα ήθελες να ονομάσεις τη ρακή σου Ρουλιό και να κάνεις μαζί της ένα διαφημιστικό. Θα είσαι εσύ, σου λέω τώρα το story, έτσι, κάπου στον Ομαλό, θα πίνεις ρακές με τους φίλους σου και θα περνάει η Ρούλα με ένα τζιπ και θα σε ρωτήσει από εδώ πάνε για το φαράκι της Αμαριάς, έτσι. Και εσύ θα πεις, «Οφού είναι τα έπαθα το ρουλιόχρικο ή την έχω ακούσει από τη ρακή». Έλα, Πρέπει να πεις 5 φορές. Έπαθα το ρουλιόχρικο. «Οφού είναι τα έπαθα». Ξέρω πώς λέγεται, ναι, ξέρω. Λοιπόν, πρέπει να πεις 5 φορές το σλόγγαν, αυτό, τη φράση που θα χρησιμοποιήσει η Ρούλα, στο διαφημιστικό που θα λέει «Το ρουλιό, ευκολόπιο τυρακί, ακόμα και για μια γυναίκα». Γυναίκα. Τέλειο. Τέλειο. Ωραία story. Το σηκώσει η Ρούλα όμως, μακάρι. Πώς με λένε? Σιφά. Μιχαλιό. Μανολιό. Μιχαλιό, Σιφάει. Ναι. Ναι, καλησπέρα. Η Ρούλα Κορομιλά. Ναι, καλησπέρα σας. Είδα μου κάμετε. Είμαι από την Κρήτη. Γεια σας. Είμαι από την Κρήτη, ναι. Και η θιά μου είναι η Κατίνα που γράψατε σήμερα και το διάβασα στο blog. Που ζήταγε την Παναγιώτα. Μάλιστα. Τι έγινε τελικά? Εντάξει. Την πήρε η Παναγιώτα? Ναι, χαρήκαμε πολύ που το κάνατε. Εντάξει, αλλά ταλαιπωρήθηκε καημένη. Ναι, την καημένη. Ναι. Να σου πω, μπορώ να μιλάω τον ελληνικό? Βεβαίως, ευχαρίστω. Γιατί για μας είσαι το ρουλιό μας, είσαι το κορίτσι μας. Χαίρομαι. Ναι. Κοίτα να δεις, Ρούλα, εγώ είμαι πολύ καλό παιδί και έχω πάρα πολύ ωραία οικογένεια. Ναι. Και είμαι από τα Σφακιά, είμαι κάτω. Ωραία. Και έχω ένα αποστακτήρι, κάνω ωραίο ρακί, μια πολύ ωραία ρακί κάνω. Συγγνώμη, τι έχετε? Αποστακτή, κάνω τσιρακί. Αποστακτήρι. Ναι, και κάνω, ναι, με λένε Μανώλη Φλασκάκι. Μανώλη? Φλασκάκι. Μανώλη Φλασκάκι με λένε, με ξέρουν στο χωριό κάτω και θέλω να πω... Τι έπαθα τώρα που σου μιλώ. Τι πάθατε? Όφου. Ντρέπομαι, ταράσσομαι. Εσείς είστε ο Μανώλης τώρα, ναι. Ο ανιψιός της κυρίας Κατίνας. Μάλιστα, Φλασκάκης. Μάλιστα. Και θέλω να κάνω μια ρακή, να πάει καλά όμως. Και έχουμε λεφτά κάτω στο χωριό. Και θέλω να κάνεις εσύ διαφήμιση και να κάνω τη ρακία, τη λέω το ρουλιό, τη ρακή το ρουλιό. Και να κάνεις τη διαφήμιση, θα είμαι εγώ καθημένος στον Ομαλό πάνω. Δεν καταλαβαίνω. Σιγά πιο αργά αν θέλετε να έχετε την καλοσύνη. Ναι. Στον Ομαλό θα είμαι. Με δύο κοπέλια θα είμαι μαζί με 2 φίλους και θα κάθομαι να πίνουμε ρακί και θα έχεις εσύ με την τζιπάρα την ωραία, να κάνεις κάτω. Με τι να κατέβω? Με το τζιπ. Το αυτοκίνητο. Γιατί άκουσα κάτι σε πάρα, δεν κατάλαβα. Όχι. Και θα ρωτάς, από εδώ πάμε στο το φαράγγι. Και εγώ θα κάθομαι και θα λέω, «Όφου είναι τα πάθα το ρουλιό, γρικό ή την έχω ακούσει από τη ρακή». Ωραίο δεν είναι? Αυτό το σενάριο το έχετε φτιάξει εσείς, κάποια διαφημιστική εταιρεία? Εγώ με τους σύντεκνους κάτω στο χωριό. Και είμαστε, θα βγαίνω εγώ και θα λέω, «Όφου είναι τα πάθα το ρουλιό, γρικό ή την έχω ακούσει από τη ρακή». Μάλιστα. Και μετά θα βγεις εσύ να πίνεις και με ρακί. Εγώ τι θα κάνω? Θα πιεις μια ρακί και θα λες,
το ρουλιό είναι η ευκολότερη ρατσί ακόμα και για τις γυναίκες. Θα λέω εγώ. Για να το πουλήσουμε στις γυναίκες. Εσύ ξέρεις πολλά από γυναίκες. Έχεις κάνει τόσες εκπομπές. Ναι. Είσαι πολύ καλή. Και σε αγαπάνε κάτω όλο στο χωριό. Θα γίνει η ρακή μου, πάρα πολύ θα πουλήσει. Γιατί ειδικά να το κάνω εγώ, Μανώλη? Γιατί μου? σε αγαπούμε. Γιατί είσαι το ρουλιό μας, είσαι η αγάπη μας. Είσαι Ναι. και εγώ πώς να σε πω, είναι τιμή μου και καμάρι μου να σε έχω. Θα έρθεις να κοιμηθείς, θα κοιμηθείς στο σπίτι. Δεν θα σε φιλοξενήσω εγώ, μην τραπείς. Τι να κάνω, με συγχωρείτε. Μην τραπείς. Θα βγάλω τη γυναίκα μου και τα παιδιά, θα τα πετάξω έξω από το σπίτι, θα βάλω το ρουλιό μέσα να κάτσει μόνο του. Όχι, μην το κάνετε αυτό. Είναι κρίμα να πετάξετε την οικογένεια. Γιατί? Είναι αμαρτία τώρα να φύγει η οικογένεια και να έρθει το ρουλιό. Χαρά μου! Και εμένα χαρά μου σας ακούω, αλλά... Και κάτσε η γυναίκα μου, είναι και εδώ δίπλα μου, λέει το Μαριό. Η γυναίκα σας, ναι. Δεν ξέρω, είναι λίγο μπερδεμένα έτσι όπως μου τα λέτε. Γιατί μου τα λες αυτά? Δεν το πολύ κατάλαβα το θέμα. Γιατί θα είμαι εγώ στον ομαλό, σαν εσύ με τον τζίπα κατεβείς κάτω, Ναι. και θα πεις, θα πεις, από εδώ πάμε για το Φαράτζι, με τη δική σου έννοια. Με τη δική μου φωνή, χρειά. Ναι. Το δικό μου τρόπο. Ναι. Τι θα πω? Από εδώ πάμε για το Φαράτζι. Εσύ, Και τι σχέση έχει η ρακή με το φαράγγι? γιατί θα είναι πάνω στον ομαλό, θα είναι το Φαράτζι της Σαμαριάς, κάτω που κατεβαίνει κάτω στην παραλία. Ναι. Και εγώ θα σε θωρώ και θα πω, ουφ, τα παθά, το ρουλιόγρικο ή την έχω ακούσει από τη ρακή. Μάλιστα. Ξέρετε κάτι? Όχι, Ναι, είναι λίγο δύσκολο. Σας αγαπώ πολύ εκεί στην Κρήτη. Για τα δύσκολο. Χαίρομαι που με Θα πάρεις το βράδυ το καράβι, θα κατεβείς κάτω, το πρωί θα σου Άμα το καράβι να κατέβω κιόλας τόσες ώρες. Θα σε πάρω και καμπίνα. Τόσα λεφτά δεν είπατε, έχετε? Ένα εισιτήριο. Καλά, θα το βγάλω εγώ το εισιτήριο, μα είναι. Άντε, θα κάνουμε τότε μεγάλο γλέντι. Θα φωνάξω εγώ όλες τις γυναίκες του χωριού και θα κουμπούνε, θα κάνουν και ξεροτήγανα. Ωραία είναι τα ξεροτήγανα, μ' αρέσουν και μην το πείραχο να κάνετε. Αγρουλιό μου, σε παρακαλώ. Ζάντα με λεσό. Σε παρακαλώ. Θα γίνει η ρακή το ρουλιό, θα έχουμε και θα πίνουμε χρόνια ολόκληρα. Η ρακή το ρουλιό, ναι. Το ρουλιό. Και θα είσαι και φωτογραφία στο μπουκάλι. Α, εντάξει, άμε φωτογραφία. Στην ποτήλια. Α, και θα κρατάω ρακή στο χέρι. Ρακή, άμα θες κρατάς. Εγώ θέλω και εσένα. Ναι, κράτα και ένα ρακή. Πώς θα γίνει το... Ναι, κράτα και τσορακί. Δεν είναι τίποτης. Ναι. Εντάξει, ρουλιό. Λοιπόν, το κλείσαμε. Όχι, δεν το κλείσαμε ακόμα. Να ξαναμιλήσουμε. Θα πω λέω. και στη διά μου την Κατίνα. Κοίτα, το θέμα είναι η θιά σου η Κατίνα με ανησυχεί πιο πολύ. Ζάντα, σε ανησυχεί. Γιατί τη δίνει καμιά ρακή εδώ στην Αθήνα? Όχι, είναι καλή γυναίκα, αφού καρδιά. Καλή γυναίκα είναι η καημένη, πολύ ναι. καλή. Και πήρα το θάρρος, συγγνώμη κιόλας, αλλά με το έδωκε το τηλέφωνο. Όχι, παρακαλώ, αλλά εντάξει, με πιάνεις τώρα, ξέρεις. Εξαπρόπτου. Να το σκεφτώ λίγο, να το βάλω στο μυαλό μου. Και πόσες μέρες είναι το γύρισμα αυτό? Μία το πρωί με το βράδυ, τι ήταν τώρα. Γρήγορα. Τώρα εκεί θα πιούμε και θα αυτό. Να σε πω, Ρούλα, βλέπεις και τηλεόραση βλέπω τώρα, την άνοιξες? Την άνοιξες? Γιατί ακούστηκε, Ρούλα. Γεια σου, ρε Ρούλα. Γεια σας, ρε μαράκι. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, ρε Φώτη. Είσαι μοναδικός. Δεν υπάρχεις, δηλαδή. Με αυτά που κάνεις. Άσε, ρε Ρούλα. Ο Μανώλης, ο ανιψιός της κυρίας Κατίνας, βρε. Μα και εμείς θα βρούμε μια αφορμή. Βγαίνεις εσύ μας. Γεια σας, ρε παιδιά. Να την κάνουμε τη ρακή. Να την κάνουμε, δεν θα πει τίποτα. Πολύ σας πεθυμίσαμε. Και εγώ σας πεθύμησα. Όλο μας γράφεις, μας γράφεις και μας... πρωί-πρωί για να σου κάνουν από μπέρδεμα μάλλον η κυρία Κατίνα. Κυρία Κατίνα, ήταν μια ταλαιπωρία η καημένη η ίδια, αλλά ευτυχώς βρήκαμε άκρη. Ελπίζω πάλι να μην μπερδέψει τον αριθμό. Τον τελευταίο αριθμό μπερδεύει. Αλλά γέλασα πάρα πολύ, με διασκέδασε. Και άμα τον έχει και αποθηκευμένο. Σας εύχομαι καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι και σε σένα. Ραντεβού στην Κρήτη. Στην Κρήτη. Έλα το ρουλιό. Στην υγειά μας, στην υγειά μας. Γεια σου, ρουλιό μου. Γεια χαρά. Λοιπόν, πάμε κουντσάκι. Έχω κάνει στρατό στην Κρήτη. Έχω κάνει στρατό στην Κρήτη.